Αυθώδης πυρετός. Πρόσφατα είχα την πρώτη μου τηλεοπτική εμφάνιση στο ΡΙΚ με καλεσμένους που τους οικολόγους και το Volt. Και σε κάποια φάση ερωτήσαν μας για τον αυθώδη πυρετό. Τις τελευταίες μέρες μίλησα με κτηνοτρόφους και ξέρω τι γίνεται στην πράξη και όχι στη θεωρία. Επειδή ο χρόνος που είχα δεν ήταν αρκετός για να εξηγήσω τις σκέψεις μου γύρω από το θέμα, επέλεξα να κάνω ένα ξεχωριστό βίντεο για να σας δείξω τι υπόθηκε και να σας εξηγήσω σωστά την άποψη. Αυθώδης πυρετός, βλέπετε τι γίνεται. Μετακινούν ζώα από εδώ, από εκεί, αλαλούμ, όλοι κυνηγάνε τις κτηνιατρικές υπηρεσίες, αυτές προσπαθούν να κάνουν τη δουλειά τους. Τι θα κάνετε εσείς αύριο? Θεωρώ ότι έπρεπε να είχε προβλεφθεί αυτή η κατάσταση από την ώρα που ξεκίνησε στα κατεχόμενα. Πρέπει συγκεκριμένα να βάλουν και τους κτηνοτρόφους με τις οργανώσεις τους κλπ. Σε διαδικασία συναποφάσεων. Γιάννη Δαμιανού, πάνω για τον Αυθώδη έχεις άποψη? Ναι, πες μας. Συμφωνώ με την κυρία Σταυρίου όσον αφορά την πρόληψη. Έπρεπε να έχει προβλεφθεί από πιο πριν. Πρέπει να εμβολιαστούν τα ζώα, αλλά όχι να θανατώνεται όλη η μονάδα. Δηλαδή, αν υπάρχει. Θα αλλάξουμε τους νόμους της Ευρώπης, δηλαδή. Δεν πρέπει. Θεωρώ ότι προσωπική μου άποψη, θεωρώ ότι δεν πρέπει να υπακούμε στους νόμους της Ευρώπης όπως το πιστά σκυλάκια. Φύγουμε από την Ευρώπη. Δηλαδή, όχι να φύγουμε. Είναι λίγο μπακαλίστικο. Δεν γίνεται. Ή το κάνεις ή δεν το κάνεις. Επέλεξε. Δεν είπα να φύγουμε. Υπάρχουν επιπτώσεις αν δεν ακολουθήσεις τους νόμους της Ευρώπης. Δεν γίνεται. Μέση δρόμος δεν υπάρχει. Επειδή μας πιέζει ο χρόνος, γι' αυτό σε πιέζω και εγώ εσένα. Οπότε τι επιλέγεις? Ακολουθείς την Ευρώπη ή βγαίνεις? Δεν είπα να βγούμε από την Ευρώπη. Απλώς να είμαστε Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ξεκάθαρη στο θέμα αυτό. Το πρωτόκολλο λέει ότι πρέπει να θανατώνονται αμέσως τα ζώα. Πρώτα, εμένα ακούγεται μου κάπως δικτατορικό το να πρέπει να δεχόμαστε ό,τι μας επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση, όσο ακραίων και να είναι, επειδή απειλά μας με κυρώσεις και προστήματα. Πραγματικά πιστεύω ότι το τι μας λέει να κάνουμε η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πάντα σωστό. Και έναν τρανό παράδειγμα είναι οι εμβολιασμοί και η όλη κατάσταση που επικρατούσε των καιρών του COVID, όπου εκ των υστέρων εφάνηκε ότι οι χειρισμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορούσαν να είναι πολλά καλύτεροι. Και όπως φαίνεται, υπήρχαν και μεγάλα συμφέροντα που πίσω. Μεγάλο κεφάλαιο. Πίσω στον αυθώδη πυρετό. Ακόμα και να θανατώνεις τα ζώα, έτσι όπως είναι τα πράγματα τώρα, ο ιός ούτως ή άλλως μεταφέρεται που τα κατεχόμενα στις ελεύθερες περιοχές. Παράλογο να θανατώνεις όλα τα ζώα σε μια μονάδα αντί να απομονώνεις τα άρρωστα και να εμβολιάζεις τα υπόλοιπα, αν μην τα είχες εμβολιάσει ήδη. Μερικοί λαλούν, μα η Ευρωπαϊκή Ένωση να δώσει και αποζημιώσεις στους κτηνοτρόφους. Πρώτον, σκεφτείτε να σου λαλούν να θανατώσουμε όλα τα ζώα στη φάρμα σου που με τόσον κόπο μεγάλωσες και έχτισες μια ζωή, συνδέθηκες μαζί τους και που τα οποία ζεις, αλλά μην ανησυχείς και να σου δώσουμε αποζημίωση και να περάσεις. Και δεύτερον, όντως φτάνουν τα ριάλια για τους κτηνοτρόφους? Και αν ναι, πόση που τη ζημιά πραγματικά καλύφκουν? Μιλώ και μακροχρόνια. Επίσης, είχα πάει στη φάρμα του καταπληκτικού 16χρονου του Ιόρκου, ο οποίος είπε μας ότι τώρα έβαλαν τα ζώα σε καραντίνα σε όλη την Κύπρο. Και δεν μπορεί να τα ταΐζει που τα χόρτα έξω και με ηρών. Και δεν μεριμνήσαν να του δώκουν λεφτά για να τους αγοράσει τροφή. Πώς θα τα βγάλει πέρα και εκείνος, αλλά και όλοι οι άλλοι κτηνοτρόφοι που είναι σε παρόμοια θέση? Και όπως είπα και στο ΡΙΚ, όπως συμβαίνει συχνά, θεωρώ ότι υπάρχει σκοπιμότητα σε τούτην όλη την κατάσταση. Όπως φαίνεται ότι πρόκειται να συμβεί και με τη συμφωνία του Μέρκοσουρ με όλους τους αγρότες. Οι κτηνοτρόφοι και οι αγρότες είναι ο πυλώνας της οικονομίας μας και πρέπει να είμαστε δίπλα τους και όχι να τους πολεμούμε. Τούτες είναι οι σκέψεις μου γύρω από το όλο θέμα, τις οποίες δεν θα μπορούσα με τίποτε να εκφράσω σε λίγα δευτερόλεπτα στην τηλεόραση. Ως μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν έπρεπε να είχαμε ούτε για ένα λεπτό. Δεν έπρεπε καν να το συζητούμε. Αυτό καταστρέφει τον πρωτογενή τομέα και στο τέλος θα αναγκαζόμαστε να εισάγουμε προϊόντα από τρίτες χώρες. Γίνεται να ακολουθούμε πρωτόκολλα που δεν έχουν λογική για το νησί μας. Προσωπικά μου εψοφίσαν 300 ζώα και όπως μου γκαρίζει ο κόσμος σήμερα μου γκάριζα μόνος μου μες στην τηλεόραση. Και το αποτέλεσμα ήταν αντιμετώπισαν την εχθρικότητα τους, το μίσος τους, τα ψεύδη τους μέσα στα δικαστήρια των κτηνιατρικών υπηρεσιών του Τμήματος Περιβάλλοντος του Υπουργείου για να χάσω τη δίκη που τους εκκίνησα εγώ, που εξαπολούσαν τα απόβλητα του κεντρικού σφαγείου και πάνε 10 χιλιόμετρα μέσα στους ποταμούς. Πού να έχω εγώ εμπιστοσύνη κτηνιατρικών υπηρεσιών και Υπουργείου Γεωργίας? Για μένα προσωπικά δεν υπάρχει Υπουργείο Γεωργίας
ούτε κτηνιατρικές υπηρεσίες μες στον τόπο. Διότι είναι ανεύθυνοι άνθρωποι και εκτρέφουν τόσο μίσος απέναντι στους κτηνοτρόφους. Στηρίξα σας καμιά φορά, κύριε Δήμαρχε? Στηρίξα μας, εψοφίζα μου 300 ήδη και πλήρωσα και τα δικηγορικά έξοδα. Ήδη μου εψοφίζαν και βάλαν τα ασέρκα τους στα πόξιλα τους να το αναφέρετε έτσι. Πας στα Ευαγγέλια και ορκίζουν τα και δεν έμεινε ψέμα που δεν το επινοηθήκα για να κερδίσουν τη δίκη. Εγώ προσωπικά έκανα αγώνα, έβαλα λίγα ζώα μες στη μάντρα, σιγά σιγά διοργανώθηκα. Ένας που δεν μπορούσε να δημιουργηθεί από μόνος του ήταν να πάει αρχάτη στα κτίσματα.